της διοίκησης για το θέμα αυτό. Εμένα με ειδοποίησαν, όπως ειδοποιήθηκε όλη η αντιπολίτευση, ότι θα γίνει αυτή η συζήτηση. Δεν ξέρω ποιος κώδικας λέει ότι η αντιπολίτευση δεν πρέπει να παραβρεθεί σε μια ανοιχτή συζήτηση των εργαζομένων μεταξύ τους, των σωματείων τους, των εργαζομένων και της διοίκησης. Αν υπάρχει τέτοια διάταξη στον κώδικα, να μου τη φέρετε και να την τηρήσω. Επειδή δεν υπάρχει όμως, και επειδή για τον αντιπολιτευτικό μας ρόλο εμείς θα καθορίσουμε το πού θα πηγαίνουμε και το πού δεν θα πηγαίνουμε, επιτρέψτε μου να λέμε εμείς αν καλώς κάναμε ή ήρθαμε ή δεν ήρθαμε. Τώρα, αυτό που έχει σημασία, συνάδελφοι, είναι ότι η αντιπολίτευση με αντιπολίτευση διαφέρει. Γιατί εμείς, για παράδειγμα, τα τηλέφωνά σας δεν τα ψηφίσαμε ως θέμα και ο Σπασβαντίδης τα ψήφισε. Δεν είναι η αντιπολίτευση. Ο καθένας καθορίζει το πώς θα αντιπολιτευτεί απέναντι στη διοίκηση. Και κλείνοντας, μισό λεπτό πρώτα, τελειώνω. Και κλείνοντας, λέω το εξής. Εγώ, όποτε με ειδοποιούν εργαζόμενοι, πολίτες, οποιοδήποτε, ότι έχουν συζήτηση μαζί σας, δημόσια, όχι στα γραφεία σας, στο εργοτάξιο έγινε, έξω, ανοιχτά, οτιδήποτε συμβαίνει μες στην πόλη, που έχετε ειδοποιηθεί και εσείς ως διοίκηση, από εδώ και στο εξής θα είμαι εκεί. Δεν θα έγινε κατανοητό απαραίτητα, αλλά έγινε κατανοητό. Και είναι νομίζω θεσμικό μας δικαίωμα. Ωραία. Λοιπόν,